Λοιπόν, φίλε Γιάννη, εγώ σήμερα το πρωί ξύπνησα. Πήγε ο Στέφανος στο μικρό σχολείο, πήγε η γυναίκα δουλειά. Εγώ ξύπνησα κάτι στις 7.30, έκανα τον καφέ μου, έβαλα τις φόρμες μου. Ήρθα εδώ στο δωματιάκι το μικρό, το οποίο, αν σου θυμίζει κάτι, είναι όταν είχες έρθει, είχες κοιμηθεί εδώ πέρα. Ναι. Έβαλα τις πιτζάμες μου, 8 η ώρα το πρωί, ξεκίνησα τη δουλειά. Από το να πηγαίνω με αυτοκίνητα, κίνηση, ιστορίες, ξεκίνησα και πιο πριν λοιπόν από τις 9 ώρα τη δουλειά μου. Ήρεμα και ωραία. Εσύ φαντάζομαι ντύθηκες σε αμάξι, κίνηση. Γιατί έβαλες φόρμες, Γιατί, τι να βάλω. πιτζάμες. Όχι, εντάξει, πιτζάμες μόνο για ύπνο τις φοράω. Φαντάζομαι κάποιοι αυτό το work from home το έχουν να φοράνε πιτζάμες, αλλά νομίζω είναι πιο πολύ στερεότυπο. Δεν νομίζω ότι κανείς φοράει πιτζάμες. Ίσα ίσα, ξέρω πολλούς άλλους που ντύνονται κανονικά. Έτσι, για να έχουν τις ψευδέσεις στο γραφείο. Ναι. Αλλά πιτζάμες Κοίταξε, γιατί. εγώ σήμερα, ναι, όπως τα είπες, ντύθηκα, πλήθηκα, καλοπίστηκα, έκαψα βενζίνη και μόλυνα τον αέρα της πόλης και ήρθα στο γραφείο. Ντυμένος, στολισμένος, Σε νιέ πενιέ. σε νιέ πενιέ. Εντάξει, Κάθε μέρα όμως το ίδιο. κοίταξε, έχει θετικά, έχει και αρνητικά. Αλλά, Εντάξει. κοίταξε, στο κομμάτι και στο δίλημμα γραφείο ή σπίτι, εγώ ψηφίζω γραφείο, γενικά. Ναι. Ναι. Δεν ζηλεύεις καθόλου δηλαδή αυτό που είμαι εγώ από το σπίτι τώρα. Καθόλου. Μερικώς το ζηλεύω. Υπάρχουν, Ξέχνα ότι έχεις τα δύο παιδιά σου που είναι μωρά. Πες ότι είσαι σε ένα σπίτι που δεν υπάρχουν τα μικρά παιδιά. Είναι στο σχολείο, ας πούμε. Και είσαι μόνος σου στο σπίτι, όπως είμαι εγώ τώρα. Δεν θα το κοίταξε, ζήλευες αυτό. σε κάποια πράγματα θα μπορούσα να πω ότι σε ζηλεύω, σε κάποια πράγματα ρε φίλε δεν σε ζηλεύω. Δηλαδή έχει να κάνει λίγο και με τον άνθρωπο. Ας πούμε, εγώ όταν το έζησα αυτό τότε στην καραντίνα, γιατί τότε ξεκίνησαν όλα αυτά, στην καραντίνα με τον COVID. Στην αρχή μου άρεσε πάρα πολύ, τι ωραία, τι καλά, στο σπιτάκι μου. Εντάξει, τότε προσπαθούσαμε να κάνουμε μάθημα σε 200 άτομα από πλατφόρμες και αυτά, οπότε εντάξει δεν ήταν και τόσο εύκολο αυτό, αλλά γενικά ήταν μια ωραία συνθήκη γιατί ήταν διαφορετική σε σχέση με το τι κάναμε τα προηγούμενα χρόνια. Νομίζω όμως ότι αυτό όσο περνούσαν οι εβδομάδες άρχισε να μην μου αρέσει. Και άρχισε να μην μου αρέσει γιατί εγώ σαν χαρακτήρας τη δουλειά δεν τη βλέπω Δημήτρη μόνο ως ένα μέρος το οποίο θα πάω, θα εκτελέσω μια εργασία και θα επιστρέψω στο σπίτι, αλλά είναι και ένα μέρος κοινωνικοποίησης. Και Είναι. κοινωνικοποίησης, ναι βέβαια, και κοινωνικοποίησης όχι μόνο με τους συναδέλφους, αλλά κοινωνικοποίησης και με τους φοιτητές, κοινωνικοποίηση ακόμα και με τον άνθρωπο που θα μου κάνει ένα καφέ στο κηλικείο, ρε φίλε. Θα πω μια ιστορία, θα πω Εντάξει. μια σκέψη, θα πω μια συζήτηση. Ας πούμε, κάθε πρωί όταν μου ανοίγει το πάρκινγκ ένας υπάλληλος. Ρε φίλε, αυτή η πρωινή καλημέρα που θα πούμε ή εγώ ξέρεις κάνω και κάτι, θα κάνω και λίγο πιο σφίγγω τις γροθιές ας πούμε ότι πάμε γερά, που κάνω κάτι τέτοια. Ναι, εντάξει, είναι αυτή η καθημερινή ρουτίνα η οποία όμως εμένα ρε φίλε με γεμίζει λίγο ενέργεια. Σε γεμίζει, Εντάξει, δεν εξαρτάται όμως και από τον άνθρωπο. Π.χ. εγώ εντάξει είμαι ο χαρακτήρας μου. Δεν είμαι ρε παιδί μου σαν και εσένα. Εντάξει, είμαστε πολύ διαφορετικοί σε αυτό το κομμάτι. Είσαι πιο κοινωνικό, πιο μιλητικό, θα κάνει τι γροθιέ σου με αυτόν. Θα πει: Μπορεί και εγώ να το κάνω, και εγώ θα το έκανα. Αλλά εγώ ρε φίλε δεν ξέρω, προτιμώ. Δεν είμαι ούτε ακοινώνητο, αλλά δεν ξέρω. Προτιμώ την ησυχία μου. Πώ να σου το πω. Θέλω να είμαι σπίτι, θέλω να είμαι μόνο μου, δεν θέλω να βλέπω άνθρωπο αν γίνεται. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι α εξαιρέσουμε το κομμάτι ότι είναι η φύση τη δουλειά σου. Εσένα που εντάξει, πρέπει να δουλεύει στο πανεπιστήμιο, πρέπει να κάνει interaction με του μαθητέ σου, με του φοιτητέ σου, συγγνώμη. Εγώ δεν το έχω αυτό. Εγώ, α πούμε, είτε πάω σπίτι, είτε μένω σπίτι, είτε πάω γραφείο, πάλι μέσω Teams θα το κάνω το meeting. Α πούμε, η ομάδα που δουλεύουν είναι στην Ισπανία. Τι να κάνω, δεν γίνεται να πάω στην Ισπανία. Ναι. Οπότε για μένα είναι λίγο δωράδωρο, έτσι. Τώρα το να πάω στο γραφείο και να πω ένα γεια με αυτόν που ανοίγει την πύλη ή να πω ένα γεια αυτόν που κάνει τον καφέ. Πραγματικά δεν μου αφήνει αδιάφορο παγερά, δεν ξέρω. Κοίταξε, αυτό είναι το ένα φαντάζομαι το κομμάτι. χαρακτήρα μου. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι έχει να κάνει με το ότι κάνοντας τώρα και εγώ το συνήγορο του διαβόλου, γιατί σου λέω εντάξει δεν είναι ότι είμαι 100% ταγμένος στην in situ ας πούμε εργασία, αλλά το άλλο κομμάτι είναι ότι αυτός που λείπει συνήθως
χάνει tasks. Δηλαδή δεν παίρνει task στην καθημερινότητα της δουλειάς. Δηλαδή, Αναφέρω εδώ μια παρένθεση ότι το επίπεδο του podcast έχει ανέβει πολύ έτσι, με τέτοιες εκφράσεις in situ που χρησιμοποιείς. Συνέχισε. σιγά το in situ. Εμείς εδώ στη Βενιζέλου με τα αρχαία του μετρό, αν θα πρέπει να μείνουν in situ ή αν θα πρέπει να αποσπαστούν, ο κάθε τσομπαναρέος έμαθε το in situ τώρα, εντάξει. Συνέχισε. Έλεγα λοιπόν ότι και σε άλλες δουλειές τώρα, όχι μόνο σε αυτή τη δουλειά που κάνω εγώ, αυτός που βρίσκεται στο οπτικό σου πεδίο είναι αυτός ο οποίος θα αναλάβει την δύσκολη δουλειά που θα έρθει εκείνη τη στιγμή. Ξέρω εγώ ότι πρέπει να στείλουμε ένα επίγον email κάπου. Έλα εσύ που είσαι εδώ απ' έξω. Το άλλο, το να τον βρεις, να τον πάρεις, να σηκώσεις το τηλέφωνο, να του πεις έλα ναι, ξέρεις, έστειλε αυτός τηλέφωνο, πρέπει να του στείλουμε ένα mail, δεν συμβαίνει. Άρα λοιπόν, υποκρύπτεται λίγο, τουλάχιστον στα δικά μου μάτια, και μια διαδικασία. Εγώ θα κάνω τα tasks στη συζήτηση με την Ισπανία, δεν λέω τώρα ότι συμβαίνει σε σένα, έτσι, κάνω γενικότερη συζήτηση. Αλλά το emergency που θα τύχει, το δύσκολο κομμάτι που θα τύχει κάποια στιγμή, δεν θα βρίσκεσαι στο γραφείο για να σου το δώσει ο προϊστάμενός σου και να το εκτελέσεις. Δεν είναι λίγο old school thinking αυτό, δηλαδή δεν είναι λίγο παλαιάσκοπη σκέψη. Θέλω να πω, όταν δουλεύεις από το σπίτι, αναλαμβάνεις μια ευθύνη ότι εντάξει, ναι, μεν δουλεύω στο σπίτι, αλλά εντάξει, θα είμαι διαθέσιμο άμεσος, θα είμαι οτιδήποτε, θα κοιτάω τα mail μου, θα κοιτάω τα Teams, όλα θα τα κάνω όπως θα τα έκανα στο γραφείο. Και το αντίστοιχο του είμαι στο γραφείο και ο άλλος με θέλει να μου πει κάτι και θα με βρει αμέσως στο γραφείο γιατί είμαι στο διπλανό γραφείο και με οπτική επαφή θα μου το πει. Ναι. Το αντίστοιχο δεν πρέπει να ισχύει, δηλαδή εγώ έτσι το βλέπω προσωπικά. Σαν ένα accountability ότι εντάξει, μπορεί να μην είμαι στο γραφείο και εντάξει, μεταξύ μας από τη δουλειά μου σχεδόν κανείς δεν είναι. Αλλά αν με θέλεις κάτι και μου πάρεις ένα τηλέφωνο μου μιλήσεις στο Teams, θα απαντήσω στο επόμενο λεπτό. Δεν θα αφήσω να κάθεται εκεί πέρα ένα notification αδιάφορο. Δηλαδή νομίζω ότι είναι και λίγο θέμα ότι προσαρμοζόμαστε σε μια νέα συνθήκη εργασίας και δεν λέμε εντάξει, δουλεύω σπίτι, στα τέτοια μου δεν ασχολούμαι. Άστο να βαράει όλος να με παίρνει τηλέφωνο. Στα τέτοια μου θα το κρατήσεις. Ναι, θα το κρατήσω. Το θέμα είναι ότι δηλαδή, αν δουλεύεις από το σπίτι, αν δουλεύεις στο γραφείο, μπορεί το experience μεταξύ των εργαζομένων να είναι ακριβώς το ίδιο. Αν υπάρχει αυτό το mentality, πώς να σου το πω. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, έτσι. Καταλαβαίνω. Απλά νομίζω ότι και τώρα ο καθένας που πιθανό να μας παρακολουθεί, ελπίζουμε να μας παρακολουθήσουν, το κοιτάει, φιλτράρει όλη αυτή τη συζήτηση από τη δικιά του οπτική και από τις δικές του εμπειρίες. Κάποιοι θα συμφωνήσουν με αυτά που λέω εγώ, κάποιοι θα συμφωνήσουν με αυτά που λες εσύ. Και αυτό συμβαίνει γιατί τελικά έχει να κάνει με τη φύση της δουλειάς. Υπάρχουν κάποιες δουλειές οι οποίες πραγματικά μπορεί να γίνει αυτό που λες. Αλλά υπάρχουν και κάποιες δουλειές οι οποίες, ρε παιδί μου, είναι ομαδικές στο τέλος της ημέρας. Δηλαδή δεν είναι μόνο κάνω ένα task, το task είναι μέρος της ευρύτερης δουλειάς την οποία έχω, όπου σε αυτή την ευρύτερη δουλειά έχω να κάνω, ας πούμε, μια συνάντηση έκτακτη η οποία συνέβη και πρέπει να βρεθούμε όλοι μαζί. Θα μου πεις, ναι, μπορούμε να βρεθούμε όλοι μαζί σε ένα Teams. Ένα είναι μπορεί να βρεθούμε σε ένα Teams, ένα είναι να βγω έξω από το γραφείο μου και να πω σε 4-5 ανθρώπους της δουλειάς, ελάτε αυτή τη στιγμή σας θέλω τώρα γιατί θέλω να κάνουμε τώρα αυτό το πράγμα. Να το συζητήσουμε γιατί είναι έκτακτο. Συμφωνώ χιλιάδες. Εξαρτάται από τη φύση της δουλειάς και φυσικά μιλάμε για δουλειές οι οποίες μπορεί να γίνουν και από κοντά και από το σπίτι. Τώρα έχουμε έναν που δεν φαίνεται στην κάμερα, ένα φίλο ο οποίος δουλεύει ας πούμε στο ΕΚΑΒ. Εντάξει, σίγουρα δεν μπορεί να το κάνει το σπίτι και ούτε εσύ φαντάζομαι μπορείς να το κάνεις τη δουλειά σου το σπίτι. Εγώ ας πούμε θεωρητικά που δουλεύω στο IT και όπως είπα η ομάδα που δουλεύω περισσότερο είναι στην Ισπανία, κατά συνθήκη το κάνω από το σπίτι. Και όποτε πηγαίνω στο γραφείο, έχουμε συνεννοηθεί κατά συνθήκη, ας πούμε, αυτοί που είμαστε υπάλληλοι στο UK, να πηγαίνουμε στο γραφείο μια φορά εβδομάδα, κάθε Τετάρτη. Και εντάξει, απλώς να κάνουμε αυτό το interaction, το human interaction και να ανταλλάσσουμε απόψεις. Αλλά προσωπικά, δηλαδή, πηγαίνω την Τετάρτη, έχουμε αυτή τη μία ώρα meeting που είμαστε όλοι μαζί. Το υπόλοιπο της ημέρας είναι πάλι όλο στο Teams. Δηλαδή, εντάξει, το human interaction μου δεν νομίζω ότι είναι κάποιο. Δεν μου αφήνει κάτι εμένα προσωπικά να κερδίζω σαν άνθρωπος και τέτοιο. Αλλά πηγαίνοντας πίσω στο πώς ξεκίνησε όλο αυτό, γιατί φυσικά όλοι κανείς δεν ξεκίνησε, κανείς δεν είχε work from home. Δεν νομίζω να υπήρχε σαν έννοια το work from home, έτσι, όχι, παλιά, πριν την κρίση, πριν τον COVID. Παλιά, εντάξει, και εγώ όταν δούλευα Ελλάδα και όταν ήρθα στην Αγγλία ήταν κανονικά στο γραφείο, δεν υπήρχε.
Η μόνη εξαίρεση νομίζω για μας εδώ πέρα στην Αγγλία να δουλεύεις από το σπίτι, ξέρω αν δεν αισθανόσουν τόσο καλά ή κάτι με το παιδί, κάτι τέτοιο. Ναι, ναι. Μετά φυσικά εντάξει, μετά με την πανδημία, θυμάμαι ήταν λίγο πολύ χαρούμενο το γεγονός ότι όλα πήγαιναν σκατά, αλλά τουλάχιστον θα είμαστε από το σπίτι και θα δουλεύουμε. Εμένα ποτέ δεν μου άρεσε το γραφείο, ας πούμε. Δεν είμαι όπως. Δεν είμαι ο πιο κοινωνικός άνθρωπος του κόσμου, οπότε δεν με πείραζε να είμαι γραφείο, να μην είμαι γραφείο. Αλλά θυμάμαι ότι ήταν αυτή η φάση ότι πηγαίναμε για 2 χρόνια τουλάχιστον συνέχεια από το σπίτι και μετά λέγαμε εντάξει, κάποτε θα επιστρέψουμε. Και τελικά εντάξει, προσωπικά δεν επέστρεψα ποτέ νομίζω εγώ. Δηλαδή έχουν περάσει πόσα χρόνια και έχω αλλάξει δουλειά από τότε, αλλά συνειδητά επιλέγω, ας πούμε, και ακόμα και από το interview που θα πάω και η δουλειά που θα βρω, και αν βρω στο μέλλον δουλειά, να είναι το πολύ μια μέρα στο γραφείο. Δηλαδή δεν. Ξέρω ότι πλέον έχουν αλλάξει αυτά και είναι πιο δύσκολο να βρεις δουλειές που είναι μόνο από το σπίτι. Ναι. Αλλά και εγώ συνειδητά δεν μπορώ. Δεν νομίζω ότι αν μου έλεγε τώρα εμένα, Δημήτρη, αν μου έλεγε ο εργοδότης μου αύριο 5 μέρες ή 4 ή 3 στο γραφείο, πραγματικά θα παρετούμουν, θα βρεις άλλη δουλειά. Δεν την παλεύω. Δεν θα μπορούσα να την παλέψω με τίποτα. Εσύ, πώς το βλέπεις όλο αυτό? Εντάξει, ίσως κάνουμε και λίγο υψηλή κουβέντα με την έννοια ότι αν ο εργοδότης σου, αυτός που σε πληρώνει, είναι αυτός που κυρίως θέτει τους κανόνες, ας το πούμε κάπως έτσι, οπότε προσαρμόζεσαι ανάλογα με αυτό που θα σου πει ο εργοδότης σου. Έτσι. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι στο πανεπιστήμιο μας λέγανε όταν ξεκίνησαν τα μαθήματα εξ αποστάσεως, πόσο έλεγε η πολιτεία, πόσο σημαντικό είναι το να κάνεις μάθημα εξ αποστάσεως και μέσα σε μία ας πούμε νύχτα, για να μας φέρουν όλους πίσω στα in situ μαθήματα, στα διαζώσεις μαθήματα, άρχισαν το αντίστροφο τροπάριο. Με αποτέλεσμα τελικά να μας απαγορέψουν με νόμο να κάνουμε εξ αποστάσεως μαθήματα. Έτσι. Γιατί καταλαβαίνεις ότι και αυτό λίγο ξεχυλώθηκε υπό μία έννοια, γιατί πολλά μαθήματα που έπρεπε να γίνουν στην τάξη, από ένα σημείο και μετά μόλις η πανδημία είχε κάπως ηρεμήσει, κάποιοι συνέχισαν ας πούμε και έκαναν μαθήματα εξ αποστάσεως. Άρα λοιπόν το πιο σημαντικό κομμάτι για μένα είναι η προσαρμογή, το να μπορείς να προσαρμόσεις. Εγώ αυτό που είδα πώς δούλεψε στη δικιά μου περίπτωση, 2 πράγματα έχω να πω. Το ένα είναι ότι από ένα σημείο και μετά δεν μου άρεσε η καθημερινότητα του να μένω στο σπίτι, να αλλάζω κι εγώ ρούχα και να προσπαθώ ουσιαστικά να παλέψω με την ψυχολογία μου, γιατί ήταν κάτι ας πούμε, το οποίο με κρατούσε στο σπίτι πάρα πολλές ώρες. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό κομμάτι έχει να κάνει με το γεγονός ότι όλο αυτό εμείς το ζήσαμε χωρίς να έχουμε παιδιά στο σπίτι. Δηλαδή, είναι ωραίο να λέμε work from home, αλλά σε τι φάση ζωής βρίσκεσαι? Αν έχεις ένα μικρό παιδάκι 2, 3, 4 χρονών που δεν καταλαβαίνει τι ακριβώς κάνει ο μπαμπάς και αναγκάζεσαι να διακόψεις 4, 5, 10 φορές μία συνάντηση, τότε καταλαβαίνεις ότι αυτό δεν είναι αποδοτικό. Έτσι, και βασικά δεν μπορώ να φανταστώ, βλέποντας τώρα, ζώντας με 2 μικρά παιδιά 2 και 4 χρονών στο σπίτι, πώς θα ήταν η κατάσταση αν τώρα ξεκινούσε μια πανδημία. Νομίζω ότι όπως κάνω και τώρα, δηλαδή, αν χρειαστεί κάποια στιγμή μες στο σπίτι, χρειάζεται να κάνω μια συνάντηση, ένα Zoom κάτι, βγαίνω στο μπαλκόνι. Ας πούμε, πιστεύω το μπαλκόνι μου πρέπει να το έχουν μάθει όλοι και οι γείτονες γύρω από το μπαλκόνι πρέπει να ξέρουν, ας πούμε, ότι αυτός ο κακομοίρης βγαίνει έξω, ας πούμε, και ξεροσταλιάζει το χειμώνα ειδικά, κάνοντας, ας πούμε, Zoom. Αλλά πόσο μπορείς να το κάνεις αυτό? Δεν είναι λειτουργικό. Ναι, όμως είναι και όμως η φύση της δουλειάς σου. Δηλαδή, αν το πάρουμε λίγο πιο σφαιρικά, αν ξεχάσουμε λίγο τη δουλειά σου και πάμε σε άλλες εταιρείες, ας πούμε η αντίστοιχη εταιρεία δικιά μου, έτσι, ή αν είσαι στο κομμάτι του IT, ή αν είσαι ένας υπάλληλος που πραγματικά μπορείς να τα κάνεις όλα σε έναν υπολογιστή, δεν χρειάζεται να κάνεις κάποια meetings με κάποιους συναδέλφους. Νομίζω στην Ελλάδα, βέβαια και στην Αγγλία πλέον, αρχίζουν και λένε οι εταιρείες οι πιο πολλές, ελάτε πίσω, έτσι. Ναι, δηλαδή το work from home αρχίζει και γίνεται ταμπού, ας πούμε, και όχι, δεν είναι σωστό κτλ. Κυρίως βέβαια στο Λονδίνο ειδικά το κάνουν κιόλας, γιατί όλες οι εταιρείες γύρω-γύρω που ζουν από τις εταιρείες, από τους υπαλλήλους, π.χ. τα σούπερ μάρκετ, τα φαγάδικα, τα εστιατόρια, ναι, τα οποία τότε με την πανδημία είχαν διαλυθεί γιατί κανείς δεν πήγαινε. Και γι' αυτό, ας πούμε, αρχίζουν και λένε ελάτε πίσω. Αλλά προσωπικά δεν έχω πιστεί ότι υπάρχει κάποιος λόγος πραγματικός ότι ελάτε πίσω γιατί ξέρω εγώ είναι καλύτερα ή κάνουμε καλύτερη δουλειά. Δεν νομίζω δηλαδή εμένα η παραγωγικότητά μου έχει μειωθεί
επειδή δουλεύω από το σπίτι και το βλέπω και από τους συναδέλφους που δουλεύουν από το σπίτι. Δεν το νομίζω δηλαδή. Νομίζω υπάρχει δηλαδή και αυτός ο μύθος ότι δουλεύουμε καλύτερα αν είμαστε όλοι μαζί. Πιστεύω υπάρχουν άλλοι παράγοντες που του κάνουν να το λένε αυτό οι εργοδότες, όχι η παραγωγικότητα. Και καλά, στην Ελλάδα νομίζω, όπως είπες, που το απαγορεύσαν και με νόμο, εντάξει, είμαστε στο άλλο άκρο. Για τα μαθήματα το κάνουν αυτό, έτσι. Ναι, για τα μαθήματα, αλλά και από εταιρείες και από άλλους που βλέπω. Δεν νομίζω ότι πλέον η τηλεργασία είναι η εξαίρεση της εξαίρεσης. Ναι. Επιστρέψαμε δηλαδή πάλι στην Ελλάδα στα παλιά χρόνια, πριν της πανδημίας, και η τηλεργασία θεωρείται τελείως κάτι λάθος και σωστό και ότι δεν είναι μη σωστό και ότι δεν είναι παραγωγικό και τα λοιπά. Δηλαδή ένας τρόπος σκέψης λίγο του παρελθόντος και νομίζω ότι είναι λάθος. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό για την Ελλάδα που λέω. Κοίταξε, υπάρχει γενικά αυτή η φιλοσοφία του ότι το αν είσαι παρόν είναι ένα τικ, ας πούμε, στο εργασιακό σου προφίλ. Θυμάμαι πριν ξεσπάσει η πανδημία, εγώ δούλευα σε έναν οργανισμό όπου τέλος πάντων η ώρα προσέλευσης δεν ήταν καθορισμένη. Εντάξει, έπρεπε μέχρι τις 9-9.30 το πολύ να έχεις έρθει στον οργανισμό. Όταν άλλαξε η διοίκηση του οργανισμού όμως, ήρθε ένας πρόεδρος, ο οποίος προερχόμενος κιόλας από πολύ συγκεκριμένες, έτσι, να το πούμε, ιδεολογικές προσεγγίσεις, μας ήθελε ντε και καλά 8 η ώρα το πρωί να βρισκόμαστε στο γραφείο. Μάλιστα, σαν στρατός, Ναι, σαν στρατός, ακριβώς. Λοιπόν, αυτοί που εκείνη την περίοδο, ξέρω εγώ, είχαν παιδιά, γιατί ξέρεις ότι αν έχεις παιδιά και πρέπει να τα σηκώσει πρωί για να πας, τώρα τα ζω κι εγώ, ας πούμε, πραγματικά το 8 ή το 8.30 δεν σου λέει τίποτα, ας πούμε, είναι μια χαρά. Εάν όμως δεν έχεις κάποιο τέτοιο λόγο να σε ξυπνήσει νωρίς, δεν έβρισκα εγώ τότε κάποιο λόγο, ας πούμε, αυτό ήταν πριν από 12-13 χρόνια. Με αποτέλεσμα αυτοί που ερχόντουσαν 8 η ώρα, μόνο που ερχόντουσαν 8 η ώρα, όχι τι δουλειά κάνανε, να θεωρούνταν, ας πούμε, οι τυπικοί καλοί υπάλληλοι, ενώ ξέρω εγώ που συστηματικά παραβίαζα την προσέλευση στις 8, άσχετα του τι έκανα μετά στην εργασία μου, να ήμουν, ας πούμε, ένα εντός εισαγωγικών μαύρο πρόβατο. Ένα σκουπίδι. Εντάξει, δεν είναι άδικο αυτό. Είναι άδικο. Δηλαδή όμως πραγματικά θα πρέπει ο εργοδότης να κοιτάει τι δουλειά κάνεις και όχι αν έρχεσαι 8 η ώρα ή 7.30. Σου λέω, έχει να κάνει λίγο με την οτροπία και το πώς βλέπει κάποιος τα πράγματα. Γιατί, ας πούμε, η προηγούμενη διοίκηση δεν είχε κανένα τέτοιο θέμα. Έτσι. Ότι η ώρα που ερχόσουν, εντάξει, και εσύ κάποια στιγμή έπρεπε να ξεκινήσει τη δουλειά σου και να τελειώσει κιόλας. Αλλά δεν υπήρχε και σε αυτό το πείτε μου τι ώρα έρχεται και θα σας σημειώνω 8 και 3, 8 και 5, 8 και 7, ας πούμε, λες και χτυπάμε κάρτα. Αλλά τέλος πάντων, εδώ στο δημόσιο, ας πούμε, ακόμα υπάρχει το θέμα της κάρτας. Έτσι, ότι πρέπει να έχεις δηλώσει μια ώρα και πρέπει να έρχεσαι σε συγκεκριμένη ώρα να χτυπάς κάρτα. Αν δεν συμβαίνει αυτό, εγώ δεν ξέρω τι σου κάνουν, ποιες είναι οι συνέπειες. Κοίτα, αυτό είναι και παγκόσμιο πάντως κομμάτι, όχι μόνο τη νοοτροπία, θέλω να πω, δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι παντού. Και όχι μόνο αυτό τα κολλήματα ορισμένων εργοδοτών με την νοοτροπία, αλλά γενικά ένα κατάλοιπο, ένα κόλλημα, να το πω, που έχει γενικά κάθε κοινωνία με το ότι αυτός που είπες πριν, ότι αυτός που έρχεται, αυτός που δείχνει το πρόσωπό του ή ακόμα και αυτός που είναι πιο κοινωνικός, αυτός που είναι πιο μιλητικός, πιο πρόσχαρος, αυτός πάει μπροστά, αυτός αναγνωρίζεται. Και ας πούμε άνθρωποι ίσως σαν και εμένα, που είναι λίγο πιο σιωπηλοί, πιο στο background, που δεν είμαστε τόσο εκδηλωτικοί, που εντάξει, που όταν θα μαζευτούμε σε ένα πάρτι της δουλειάς δεν θα είμαστε αυτοί που θα μιλάμε συνέχεια και μπορεί να μην πάμε καν στο πάρτι. Εγώ, ας πούμε, μαζευόμαστε για drinks και δεν νομίζω να πηγαίνω. Απλά πήγαινα στην αρχή. Δεν θέλω, δεν μπορώ. Νιώθω άβολα. Πώς να το πω, νιώθω άβολα. Αλλά αυτοί που πηγαίνουν και αυτοί που μιλάνε και αυτοί που τα έχουν καλά με το αφεντικό και χαμογελάκια και ιστορίες, αυτοί είναι που πάνε μπροστά. Που από μια άποψη το καταλαβαίνω, αλλά από μια άποψη μου φαίνεται και άδικο. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, γιατί εσύ είσαι και στην άλλη κατηγορία που δεν το κάνεις επίτηδες. Έτσι είναι ο χαρακτήρας σου. Είσαι πιο πρόσχαρος, είσαι πιο ομιλητικός, πιο κοινωνικός. Θα κάνεις fist bump με αυτόν που σου ανοίγει την πύλη. Αυτό θέλω να πω. Εννοείται ότι συμβαίνει αυτό. Εντάξει. Κάποιος αυτό μπορεί να το πει ότι είναι ένα κακό ή καλό πούλημα του εαυτού σου. Άλλος μπορεί να πει ότι αυτό βγαίνει πηγαία από το χαρακτήρα του. Εγώ δεν θέλω να πάμε τόσο πολύ σε αυτό. Ίσως είναι ένα αντικείμενο μιας άλλης συζήτησης σε ένα άλλο podcast. Εγώ θέλω λίγο να θίξω το κομμάτι που δεν ξέρω αν το θυμάσαι όταν ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με τη δουλειά στο σπίτι.
τότε θυμάμαι ότι λέγανε, ας πούμε, οι κτηματαγορές, για παράδειγμα, ότι πλέον αλλάζει, λέει, το προφίλ των ανθρώπων που ψάχνουν σπίτια και ότι πλέον η κτηματαγορά ζητάει, απαιτεί σπίτια τα οποία να έχουν επιπλέον ένα δωμάτιο, γιατί πλέον τελείωσε αυτή η Ναι, ναι, κατάσταση και πλέον το όλος ο θυμάμαι. κόσμος αναζητά σπίτια στα οποία θα αφιερώνει ένα δωμάτιο για εργασία. Το θυμάσαι αυτό? Το θυμάμαι, ναι. Το οποίο και αυτό τελικά αποδείχθηκε μία αληθές, έτσι. Δηλαδή και Ναι. στο εξωτερικό καταλαβαίνω που, εν πάση περιπτώσει, η τηλεργασία είναι λίγο πιο ανεπτυγμένη. Δεν νομίζω ότι τελικά, ας πούμε, γίνεται μεγάλη συζήτηση για σπίτια τα οποία πρέπει να έχουν συν Όχι, ένα όχι. δωμάτιο κτλ. Αλλά βλέπεις, ας πούμε, πώς η αγορά προσπαθεί να προσαρμοστεί στις απαιτήσεις της στιγμής, που τελικά παραμένουν απαιτήσεις της στιγμής και επανερχόμαστε, ας πούμε, πάλι στο ίδιο. Εντάξει, λογικό είναι γιατί εκείνη τη στιγμή τη ιστορία η αγορά έκρινε ότι αυτό είναι το μέλλον. Κοίταξε, σε πολλέ περιπτώσει, ειδικά στο εξωτερικό, είναι το μέλλον, α πούμε. Δηλαδή, εντάξει, στην Αγγλία υπάρχουν πολλοί ας πούμε, που κάνουν τηλεργασία. Δηλαδή, το 5 μέρε στο γραφείο για μένα πέθανε. Δηλαδή, στην Αγγλία δεν υπάρχει αυτό το 5 μέρε στο γραφείο. Ελάχιστε εξαίρεσει. Δηλαδή, όσοι γνωστοί και ξέρω, όσοι που γνωρίζω, κανεί δεν πάει 5 μέρε στο γραφείο. Το πολύ 3, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Και εντάξει, τώρα κιόλα είμαι 45 χρονών. Δηλαδή, αν πάω 1 ή 2 στο γραφείο, τι θα μου πει ο άλλο, θα μαλώσει, τι θα με κάνει, α πούμε. Δεν θα σε απολύσει κανεί για αυτό το λόγο. Εντάξει, μπορεί όπω είπε να μην θεωρήσει ο καλό εργαζόμενο και να χάσει κάποιε ευκαιρίε και ιστορίε, αλλά δεν νομίζω θα χάσει κανεί τη δουλειά του για αυτό το λόγο. Τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου. Εντάξει, don't push your luck λένε. Ναι, ναι. Εντάξει, αν μου πούνε με το ζόρι θα έρθει 2 μέρε στο γραφείο, δεν θα το παίξω κι εγώ επαναστάτη. Ίσως στην αρχή, αλλά εμάς, ας πούμε, πέρυσι, και ευτυχώς αυτό το podcast είναι στα ελληνικά και όχι στα αγγλικά, πέρυσι μας είπαν, ας πούμε, αρχές της χρονιάς, ότι πέραν παιδιά, τέρμα τα ψέματα 2 φορές στο γραφείο. Σας κάναμε, λέει, σας κάναμε και ανακαίνιση, να άρχιστε 2 φορές στο γραφείο. Κανείς δεν πάει 2 φορές στο γραφείο. Υπάρχουν ελάχιστοι. Ναι. Ελάχιστοι. Δηλαδή, και τις εβδομάδες προηγούμενες που ήταν το Πάσχα, ας πούμε, εδώ πέρα, και δεν πατούσε ψυχή στο γραφείο, δεν πήγα και εγώ καθόλου. Τι να πάω να κάνω, να είμαι μόνος μου. Δηλαδή, λίγο πέθανε. Αυτό στην Ελλάδα δεν νομίζω ότι ισχύει βέβαια. Νομίζω 5 ημέρες κανονικά, έτσι περισσότεροι. Ναι, τώρα που το λες, καλά, στην Ελλάδα, τουλάχιστον στο βαθμό που εγώ γνωρίζω, ναι, οι περισσότεροι δουλεύουν 5 στα 5. Απλά τώρα θυμήθηκα ότι μια γνωστή μου που ξεκίνησε τώρα στις Βρυξέλλες, στην Κομισιόν δουλειά, έχουν και αυτοί το 1 στις 5 παρουσία στο γραφείο και τις άλλες 4 είναι στο σπίτι. Ναι. Κοίταξε, η αλήθεια είναι τώρα, για να πάμε και σε μια άλλη πτυχή της τηλεεργασίας. Δεν ξέρω αν άκουσες, ας πούμε, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα, λόγω της πίεσης του πολέμου στο Ιράν και τα λοιπά, λόγω του πετρελαίου και της πετρελαϊκής κρίσης που λένε ότι θα ξανά είναι μεγαλύτερη μάλιστα από οποιαδήποτε άλλη κρίση έχουμε συναντήσει στο πετρέλαιο στο παρελθόν, ότι σκέφτεται να ε, νομοθετήσει την τηλεεργασία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάλι τα ίδια. Πάλι τα ίδια. Ναι. Πάλι αυτό το reaction της αγοράς. Προκειμένου να μειωθούν οι μετακινήσεις με αυτοκίνητο με σκοπό την εργασία, που είναι το μεγαλύτερο ποσοστό χρήση του αυτοκινήτου, άρα και η κατανάλωση του πετρελαίου κτλ. Βλέπεις όμως ότι η τηλεργασία πλέον μπαίνει πολύ πολύ σταθερά στην δημόσια συζήτηση, ας πούμε, ότι να την χρησιμοποιήσουμε για να ελαχιστοποιήσουμε την κατανάλωση του πετρελαίου, ας πούμε, τώρα. Ναι, αλλά θέλει να αλλάξει λίγο η νοοτροπία. Θέλει λίγο Δηλαδή, θέλω να σου πω λίγο για τα καλά, γιατί ας πούμε εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εκτός από το ότι είναι θέμα και χαρακτήρα, είναι και κάποια πρακτική λόγη. Κάποιοι πρακτικοί λόγοι, οι οποίοι νομίζω πρέπει να μπουν και αυτοί στη συζήτηση σε όλες τις κοινωνίες. Το commuting, αυτό που είπες τώρα για το αυτοκίνητο. Ας πούμε, εγώ το πρωί με κίνηση, εντάξει, δεν δουλεύω πάρα πολύ μακριά, αλλά πάλι θα κάνω 50 λεπτά να πάω. Κολλημένος εκεί πέρα στο αυτοκίνητο, μαζί με άλλους εκατομμύρια commuters, θα πάω στο γραφείο και να κάνω τα ίδια meetings που κάνω online, ας πούμε. Ένα αυτό. Το ότι θα πρέπει να πάω να φάω κάτι απ' έξω. Ξοδεύω παραπάνω. Υπάρχει δηλαδή ένα aspect, μια πλευρά του δουλεύοντας από το γραφείο, η οποία κοστίζει περισσότερο και σε μένα και στον κόσμο και στο περιβάλλον και σε όλα. Απ' την άλλη, εντάξει, είναι η απομόνωση. Έτσι, το ότι είμαι μόνο σπίτι, η γυναίκα με μαλώνει. Τι έχει γίνει ακοινώνητος τελείως, δεν βλέπει κόσμο. Ναι. Που εμένα προσωπικά δεν με επηρεάζει, αλλά το καταλαβαίνω ότι είναι λίγο. Χάνεις κάποια skills. Το νιώθω ότι συμβαίνει. Δηλαδή, Δημήτρη, όσο πάντως- μαθαίνεις την μοναξιά. Ναι.
πριν πάμε στο κομμάτι της απομόνωσης πάντως, επειδή μίλησες για το κομμάτι του σου κοστίζει πιο πολύ, εάν κοιτάξουμε όμως το νόμισμα από την άλλη όψη, το γεγονός ότι βρίσκεσαι στο σπίτι σου, χρησιμοποιείς το ηλεκτρικό ρεύμα του σπιτιού σου, χρησιμοποιείς τη θέρμανση του σπιτιού σου, χρησιμοποιείς αναλώσιμα του σπιτιού σου, που δεν τα κοστολογεί ο εργοδότης σου. Αυτό δεν είναι και μια μετακύληση κάποιου κόστους? Εγώ δεν λέω ότι είναι, ας πούμε, μικρό ή μεσαίο. Ναι. Σίγουρα όμως μου κοστίζει λιγότερο από το κάθε μέρα να πηγαίνω με το αμάξι στη δουλειά ή με το τρένο. Καλά, με το τρένο εδώ, ειδικά Αγγλία, θες μισό μισθό, έτσι, άμα πηγαίνεις κάθε μέρα. Είναι εξωφρενικά ακριβά. Το ότι θα φας έξω, νομίζω ότι το κόστος του να δουλεύει σπίτι είναι πολύ. Είναι το 10% μηνιαίος από το να πηγαίνεις. Αν πηγαίνεις στη δουλειά και παίρνεις φαγητό από το σπίτι, όπως κάνω εγώ, ας πούμε. Εντάξει, ναι, αυτό κόβει σίγουρα. Κόβει ένα μικρό κόστος, εννοείται. Εντάξει. Τώρα, εγώ μια φορά την εβδομάδα που πηγαίνω δουλειά, λέω δεν πειράζει, θα φάω απ' έξω. Έχει ένα τουρκικό καφενείο εκεί πέρα δίπλα, πήγαινα τρώω εκεί πέρα. Αλλά σίγουρα το κόστος είναι πολύ μικρότερο από το σπίτι. Δεν το συζητάω καν. Και στην αρχή, νομίζω με την πανδημία, εδώ πέρα στην Αγγλία δίνανε και έδινε η κυβέρνηση 150 λίρες, νομίζω, για αναλώσιμα για το σπίτι. Όποιος θέλει να δουλεύει σπίτι, όχι, όλοι δουλεύαμε από το σπίτι τότε. Και άμα δηλαδή χρησιμοποιήσεις το γραφείο σου στο σπίτι, μπορούσες να κάνεις claim 100-150 λίρες για αναλώσιμα. Τα οποία φυσικά όλοι πήρανε. Ανεξαρτήτως αν δουλεύαν ή όχι από το σπίτι. Ναι. Απλώς εντάξει, σίγουρα και στο σπίτι, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Εντάξει, δεν είσαι. Στο γραφείο εσύ μπορεί να είσαι θεωρητικά με το κοστούμι εκεί πέρα 8 ώρες πάνω από έναν υπολογιστή, συνέχεια meetings με ανθρώπους. Εντάξει, εγώ μπορεί να κάνω meeting, να έχω κλειστεί την κάμερα και να είμαι και στο κινητό. Ναι, θα το κάνεις αυτό. Θα πας να κάνεις και ένα φαγητό, ξέρω εγώ, θα κάνεις κάτι άλλο. Αυτό νομίζω το κάνουν όλοι. Αλλά πιστεύω επίσης ξανά ότι αν αυτό δεν επηρεάζει την αποδοτικότητά σου στη δουλειά και αν είσαι εντάξει με τις υποχρεώσεις σου. Δηλαδή και εγώ δεν έχω ωράριο από το σπίτι. Όπως είπα, ξεκινάω 8, μπορεί να τελειώσει ό,τι ώρα να είναι. Δεν με περιορίζει το commuting, δεν με περιορίζει τίποτα. Γιατί όμως δεν έχεις ωράριο? Δηλαδή αυτό που λες ότι σε περιμένουν στο Teams, δεν θα υπάρχει ένα notification που δεν θα δεις. Αυτό κανονικά δεν πρέπει να έχει ένα όριο μέχρι το όριο μιας δουλειάς? Ή μήπως αυτό είναι τελικά ένα τυράκι? Πηγαίνετε στο σπίτι σας, αλλά άμα σου στείλω ένα notification για meeting στις 4:58, θα πρέπει να είσαι έτοιμος να απαντήσεις. Άσχετα αν είσαι στο γραφείο, δεν θα σου το έκανα γιατί 5 ώρα πρέπει να φύγεις. Αυτό στην Αγγλία δύσκολο να συμβεί. Δηλαδή υπάρχει η νοοτροπία της δουλειάς, είναι ότι εντάξει, δουλεύεις 9 to 5. Τώρα, αν είναι κάτι έκτακτο και αμάν και τι και βγαίνουμε live ή υπάρχει ένα πρόβλημα, ο πελάτης καίγεται, εντάξει, οκ. Αλλά τώρα σε κανονικές συνθήκες όπως είναι σήμερα. Να σου θέσω εγώ μια ερώτηση τώρα, εσύ Δημήτρη. Αν υποθέσουμε ότι κάποια στιγμή ψάχνεις κάπου αλλού δουλειά. Μάλιστα. Και σου δίνουν, να το πω διαφορετικά, με πόσο ποσοστό του μισθού σου παραπάνω από αυτό που παίρνεις τώρα θα ήσουν διατεθειμένος να επιστρέψεις 5 στις 5 μέρες στο γραφείο? Ναι. Με 5%, με 10%? Με καθόλου. Με καθόλου? Δεν θα πήγαινε. Ναι, όχι, με τίποτα. Δηλαδή αν σου δώσουν συν 20% αλλά σου πούν πρέπει να είσαι στο γραφείο, όχι? Όχι. Αλλά κοίτα, το συν 20, συν 15 με 20% τους ή άλλως όταν αλλάξει δουλειά εδώ στην Αγγλία, εντάξει, τόσο θα κυνηγήσεις. Οκ, άρα το ερώτημα προσάρμοσέ το ρε παιδί μου στα δικά σου δεδομένα. Τώρα εγώ δεν ξέρω αν αλλάξει δουλειά πώς θα παίρνεις. Όχι, δεν θα νομίζω. Όπως σου είπα, 5 στα 5 κανείς δεν το κάνει εδώ. Υπάρχουν πολλές δουλειές πλέον hybrid που σου λένε εντάξει 3 μέρες στο γραφείο. Αλλά εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Π.χ. πού είναι το γραφείο. Ας πούμε, αν το γραφείο είναι μια μισή ώρα, 2 ώρες κομίτε μακριά. Σε ίδια απόσταση από αυτή που είσαι τώρα στο γραφείο. Το 2 θα το σκεφτόμουν. 2 μέρες στο γραφείο, υποχρεωτικά όμως 2 μέρες εκεί, θα το σκεφτόμουν. Άμα ήταν τόσο καλός ο μισθός και η εταιρεία τόσο καλή και η δουλειά τόσο καλή. Αλλά όσο γυρνάς, ρε Γιάννη, ξέρω εγώ, όσο μεγαλώνουμε, νομίζω γινόμαστε και πιο δύσκολοι. Δηλαδή τώρα να πάω πίσω σε κάτι που έκανα πριν 10 χρόνια. Πόσα χρόνια έχουν περάσει, δεν θυμάμαι κιόλας από το COVID. 6 πόσα, δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω, ρε Γιάννη. Νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο. Ξέρω ότι για σένα σου φαίνεται περίεργο αυτό που λέω. Εγώ θέλω να θίξω τώρα λίγο στο κλείσιμο, έτσι κλείνοντας με τη συζήτηση μας σημερινή. Αυτό που το ανέφερες λίγο και 2-3 φορές σε διέκοψα, λέγοντας άστο λίγο στην άκρη, άλλο στην άκρη, αλλά για μένα είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, εσύ μπορείς να φανταστείς τον εαυτό σου
όντας τώρα 45-46 χρονών, να φτάνεις ας πούμε μέχρι τα 67, να δουλέψεις άλλα 20 χρόνια δηλαδή, με αυτό το μοτίβο της σχεδόν απόλυτης μοναξιάς, να το πούμε κάπως έτσι. Δεν σε ενοχλεί. Έτσι πως το λες, ακούγεται πολύ δυσάρεστο. Μα βγάλε ό,τι αρνητικό θέλεις, αλλά δεν νομίζω ότι περιγράφω κάτι που είναι πολύ, πολύ διαφορετικό από την πραγματικότητα. Κοίτα, νομίζω, ακούγεται δυσάρεστο, αλλά νομίζω ότι όσο μεγαλώνω θα μου φαίνεται ακόμη καλύτερο το να είμαι μόνος. Εντάξει, ακούγεται λες και είμαι σε μια φυλακή, εντάξει. Αλλά αυτό το να δουλεύεις αυτό το 8ωρο το πρωί, να είσαι μόνος στο σπίτι, ξέρεις τι, τώρα θα μιλήσω σαν Δημήτρης. Και οι εικόνες που έχω σαν Δημήτρης. Μέχρι τώρα σαν τι Όχι, μιλούσες, ναι. έτσι. Μιλούσα σαν κάποιος εργαζόμενος που δουλεύει στο σπίτι. Αλλά τώρα να μιλήσω λίγο πιο προσωπικά θέλω να πω. Σαν παιδί, ας πούμε, μεγάλωσα σε ένα σπίτι που εντάξει, εμένα ο πατέρας μου δούλευε και αυτός από το σπίτι. Δεν χρειάζεται να πούμε τι δουλειά έκανε, αλλά η δουλειά του ήταν συνέχεια στο σπίτι. Σωστά. Οπότε η εικόνα που έχω, η μάνα μας ήταν, ξέρω εγώ, συνέχεια σε βάρδιες δούλευε, οπότε έλειπε πολύ από το σπίτι. Και ήταν ο πατέρας μου συνέχεια στο σπίτι. Και εγώ εντάξει, σχολείο και τον γυρνούσα, τον έβλεπα πάλι σπίτι να δουλεύει. Εντάξει, βέβαια, θυμάμαι δύο εικόνες βέβαια για τον πατέρα μου, κάπνιζε και ακόμα καπνίζει. Να είναι σε ένα γραφείο γεμάτο ντουμάνι εκεί πέρα από τα τσιγάρα, μια ομίχλη μέσα στο γραφείο του. Αλλά αυτές τις εικόνες έχω. Οπότε το να δουλεύω στο σπίτι και εγώ, πραγματικά μου φαίνεται, δεν ξέρω, οικείο, γνώριμο, δεν μου φαίνεται τόσο περίεργο. Ίσως και αυτό διαμόρφωσε το χαρακτήρα που έχω τώρα. Μπορεί. Αυτό που λες δεν το είχα σκεφτεί ποτέ για σένα. Ότι μπορεί όντως το περιβάλλον που μεγάλωσες να σε κατευθύνει λίγο και σε αυτό. Έχει και αυτό τη σημασία του. Αλλά για μένα προσωπικά σου λέω, νομίζω το να δουλεύεις από το σπίτι, πάλι θα πούμε το κάβια, το όλο αγγλικά μιλάω. Με το έξτρα, ας πούμε, υποσημείωση ότι εξαρτάται τη δουλειά κάνεις, τι άνθρωπος είσαι, τις ανάγκες της εταιρείας κτλ. Το να δουλεύεις από το σπίτι νομίζω είναι κάτι το οποίο μπορεί εν τέλει να είναι και πολύ χρήσιμο και μπορεί και εν τέλει να αυξάνει την παραγωγικότητα. Δηλαδή, αν είσαι χαρούμενος σαν εργαζόμενος, που εγώ πιστεύω είμαι πιο χαρούμενος στο σπίτι, θα κάνω και το κάτι έξτρα. Δηλαδή, θα δουλέψω και λίγο παραπάνω να βρω κάτι έξτρα, μια έξτρα ιδέα που από το να είμαι κολλημένος στην κίνηση ή από το να πρέπει να πάω στην κουζίνα της εταιρείας και να κάνω αυτό το small talk και να λέμε πώς πέρασε το Σαββατοκυριακό σου και τι έκανες. Συγγνώμη κιόλας, Τσακ, που σε βλέπω μια φορά το χρόνο, δεν με νοιάζει τι έκανες πέρυσι το Σαββατοκυριακό σου. Πάντως τώρα που το σκέφτομαι, αν εξαιρέσει την Αθήνα, όπου εκεί μπορεί να μένεις αλλού και να δουλεύεις στην άλλη μεριά της πόλης, ας πούμε, και να χρειάζεται μία ώρα για να μετακινηθείς. Ακόμα και η Θεσσαλονίκη δεν έχει, ξέρεις, αυτή την έννοια του «Όχρε φίλε, τώρα είναι πραγματικά ένας πολύ σημαντικός παράγοντας για το αν θα αποφασίσω, αν θα πάω ή δεν θα πάω στο γραφείο, η μετακίνηση». Δηλαδή, άντε πες και οι μισοί κάτοικοι της Θεσσαλονίκης να το έχουν αυτό. Αλλά όλη η υπόλοιπη Ελλάδα μένει σε πολύ μικρή ακτίνα μετακίνηση, μπορεί να πας σχεδόν με τα πόδια. Έτσι. Σίγουρα. Άρα και όλη αυτή η συζήτηση του, ξέρεις, να σταματήσω να μετακινούμε γιατί καίω πολύ βενζίνη ή που χάνω πολύ χρόνο κτλ. Και αυτό είναι μια συζήτηση που δεν είναι για όλη την Ελλάδα, θα πω. Πάντως, εγώ θυμάμαι τότε στην πανδημία που ήμασταν υποχρεωμένοι να είμαστε στα σπίτια μας και να δουλεύουμε. Υπήρχαν, παιδί μου, συζητήσεις που κάναμε που δεν ξέρω, ας πούμε, τώρα εσείς αν το συνεχίζετε αυτό συζήτηση. Στο κομμάτι το ψυχολογικό αναφέρομαι, στο ότι υπήρχαν άνθρωποι, ας πούμε, οι οποίοι από ένα σημείο και μετά, όντως που λες, δεν άντεχαν, ας πούμε, να είναι με πιτζάμες ή δεν άντεχαν να είναι με φόρμες και ντύνονταν κανονικά. Μόνο και μόνο για να αισθάνονται ότι φεύγουν από αυτό το μικροπεριβάλλον του σπιτιού και πάνε σε ένα φιλτραρισμένο περιβάλλον δουλειά. Ο άλλος, ξέρω εγώ, σηκώνονταν το πρωί και ξυρίζονταν ή ξέρω εγώ, έβαζε ζελέ στο μαλλί. Χωρίς να έχει κατά ανάγκη meetings. Μόνο και μόνο, ξέρεις, αυτή η ανάγκη του καλοπισμού που προηγείται της μετακίνησης προς τη δουλειά. Δεν είναι όμως λίγο στενάχωρο το ότι πρέπει η ανάγκη και κοινωνικοποίηση να είναι μόνο μέσα από τη δουλειά σου? Δηλαδή, πώς το λέω, ότι καταλαβαίνω την ανάγκη να είσαι κοινωνικό σαν άνθρωπος, αλλά γιατί πρέπει να είμαι κοινωνικό με ανθρώπους που ίσως στην τελική δεν είναι φίλοι μου, είναι απλώς δουλεύουμε στην εταιρεία και να μην, ας πούμε, υπάρχει μια κοινωνία που να δουλεύεις, ξέρω εγώ, από το σπίτι ή οπουδήποτε και να λιγότερες ώρες όμως και να αφήνεις περισσότερες ώρες με τους φίλους σου, με την παρέα σου. Σωστό είναι. Αυτό το ερώτημα είναι σωστό. Από την άλλη, μιλάμε τώρα για μια κοινωνία η οποία έχει δομηθεί έτσι χιλιάδες χρόνια. Από εκατοντάδες, από χιλιάδες χρόνια. Ότι δηλαδή οι άνθρωποι δούλευαν
και επειδή η δουλειά έπαιρνε πολύ μεγάλο μέρος της ζωής τους, αναπόφευκτα την συνδύαζαν και με την κοινωνικοποίησή τους. Εσύ Γιάννη, άμα κέρδιζες 10 εκατομμύρια αύριο θα συνέχιζες να δουλεύεις? Τώρα, αυτό είναι ένα ερώτημα που θα ξεκινήσει ένα επόμενο podcast. Όχι, εντάξει, θα το ξεκινήσει. Αλλά... Για να καταλάβω αν σου αρέσει η δουλειά τόσο πολύ. Γιατί εγώ ξεκάθαρα όχι. Αν μου αρέσει η δουλειά γενικά. Ναι. Δηλαδή, αν δεν είχε θέμα οικονομικό, θα πήγαινε να δουλεύει. Θα σου πω, η απάντηση που θα σου δώσω είναι ότι θα συνέχιζα να δουλεύω. Αλλά ο λόγος που θα το έκανα δεν ήταν επειδή μου αρέσει η δουλειά, ήταν γιατί δεν ήθελα να μπω στα μάτια τρίτων ότι αυτός κάτι έτυχε, του έτυχε μάλλον κάτι, κέρδισε λεφτά και σταμάτησε να δουλεύει. Θα φοβόμουν δηλαδή τον κόσμο, όχι επειδή θα ήθελα να δουλεύω. Δεν ξέρω. Ορισμένες φορές που κάνω ταξίδια και μπαίνω σε ένα mood ταξιδιών, λέω κοίτα να δεις, αυτό θα μπορούσα να το κάνω όλη μου τη ζωή, να ταξιδεύω. Αλλά από την άλλη λένε ότι και αυτοί που το κάνουν βαριούνται κάποια στιγμή, δεν ξέρω. Αλλά είναι καλό ερώτημα. Λοιπόν, άκου να δεις και θα κλείσουμε αυτό. Αν η δουλειά μου. Να τώρα, είδες τι ωραίο θέμα μου άνοιξες. Αν η δουλειά μου και εμένα μου επέτρεπε να ταξιδεύω συχνά, δεν θα είχα πρόβλημα να ταξίδευα. Κάθε εβδομάδα να ταξίδευα. Αυτό δεν θα με πείραζε. Το γραφείο είναι που με ενοχλεί. Αλλά το να πας ταξίδια και να κάνεις meetings, δεν με νοιάζει. Να πηγαίνεις κάθε μήνα σε διαφορετικά μέρη, να κάνεις meeting, να βλέπεις πελάτες. Ναι. Όχι βέβαια, δεν είμαι πωλήσεις, που δεν θα μπορούσα να κάνω ποτέ πωλήσεις σαν χαρακτήρας. Αλλά το να δουλεύεις και όποτε το έκανα, ας πούμε, στην προηγούμενη εργασία μου, με τις μπύρες που δούλευα, που πήγαινα ταξίδια και σε διάφορα μέρη και συναντούσα κόσμο, αυτό θα το έκανα κάθε εβδομάδα. Άρα εξαρτάται και το πού δουλεύεις, ο χώρος εργασίας. Ναι. Ή επίσης αυτό που χάνεις είναι ότι κάποια στιγμή θα μπορούσε να πας σε μια δουλειά που να τέριαζες πάρα πολύ με τον κόσμο. Ακριβώς. Έτσι, να είχαν όλοι τα δικά σου, ας πούμε, ενδιαφέροντα και να κάνεις πραγματικά χαβαλέ. Εγώ αυτό το έζησα τότε στον οργανισμό που σου είπα. Έτυχε να κάτσω σε ένα γραφείο μαζί με έναν συνάδελφο, όπου πραγματικά τα 2 περίπου χρόνια που ήμασταν μαζί στο ίδιο γραφείο δεν ήταν δουλειά. Ήταν διασκέδαση, να το πω κάπως έτσι. Γιατί ταιριάξαμε πάρα πολύ. Βέβαια έχει σημασία, εννοείται έχει σημασία. Και δεν είναι ότι εγώ δεν είμαι κοινωνικός, γιατί και εσύ μια χαρά φίλους έχεις και τις διατηρείς φιλίες σου για χρόνια. Απλά μπαίνεις σε ένα mood ή μπορεί να μην έτυχε ότι στη δουλειά δεν θα κάνω φιλίες, δεν θα κάνω παρέες ή δεν κάνω φιλίες, δεν κάνω παρέες. Δεν είναι ότι έχεις κάποιο θέμα. Είναι και κάτι άλλο, Γιάννη, που θα το αναπτύξουμε, ελπίζω, σε άλλο θέμα, σε άλλο podcast. Για εδώ στην Αγγλία τουλάχιστον. Ότι όσα χρόνια περάσουν, το να μιλάς συνέχεια αγγλικά σε κουράζει ίσως. Και αυτό ναι. Αυτό, εντάξει, το κάνεις για τα meetings, γιατί είναι η δουλειά σου. Αλλά αυτό το small talk και το interaction συνέχεια στα αγγλικά, τουλάχιστον για μένα, κάνει ένα 20% τον εγκέφαλό μου τον επιβαρύνει παραπάνω. Και μιλάμε, δεν ξέρει ο κόσμος, μιλάμε για τον Δημήτρη, ο οποίος τα αγγλικά πραγματικά ήταν ο καλύτερος από όλους μας στα αγγλικά. Έτσι. Δεν είναι κανένας τύπος που... Με A το πες το, και σου έδωσα την μπάσα για να το πεις εσύ, για να μην το πω εγώ. Είναι κάτι το οποίο δεν το κάνω flex. Πρέπει να το κάνω flex πιο συχνά. Εντάξει, δηλαδή δεν είσαι ένας τύπος, ρε φίλε, που τα αγγλικά για σένα είναι ο χαμάν, τι κάνουμε τώρα. Αλλά βλέπεις να παίζει ρόλο και αυτό παίζει ρόλο, βέβαια. Παίζει ρε. Εδώ έχουμε και φίλους Άγγλους που εντάξει, χαίρομαι που τους βλέπω, αλλά πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού μου λέμε πω τώρα πρέπει να μιλάω αγγλικά. Και άμα πιεις και καμιά μπύρα παραπάνω. Άστα βράστα. Άντε να σου. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ και συνεχίζουμε. Τα λέμε. Φιλάκια πολλά. Χαιρετισμούς. Bye.